παράδοση, γιατί είναι ένα θέμα που νομίζω όλους μας ενδιαφέρει και τα παιδιά έδειξαν ιδιαίτερο ενδιαφέρον προς έκπληξη όλων μας. Θα συνεχίσουμε το πρόγραμμα, το σχέδιο της παράδοσης και την άλλη εβδομάδα με το ζωγράφο πρόφιλο και τα παραδοσιακά επαγγέλματα τα οποία θα τα επεξεργαστούμε και θα τα δείτε. Αμέσως μετά τη γιορτή μας, αμέσως μετά αφού τελειώσουν τα παιδιά, θα μπείτε στην τάξη μας για να σας ξαναγήσουν και να δείτε λίγο τι δραστηριότητες έχουμε κάνει μέσα στην τάξη. Φυσικά ένα δείγμα, δεν μπορείτε να τα δείτε όλα. Θα μοιραστούν δηλαδή τα παιδιά στις ομάδες στα τραπέζια για να κάνετε παιχνίδι, γλωσσοδέτες, λαχνίσματα, θα τα δείτε τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Κυρία Ζωή, έχετε να πείτε εσείς κάτι? Μόνο να υπενθυμίσουμε ότι θα θέλουμε το χειροκρότημα να είναι αφού τελειώνουν οι ομάδες. Δηλαδή να μην χειροκροτάτε μεμονωμένα για να μην κόβουμε τη ροή του έργου. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πώς μπορεί σε ένα μικρό νηπιαγωγείο του 2012 να χωρέσει η παράδοση τόσων χρόνων και να ζωντανεύσει μπροστά στα μάτια μας? Να, έτσι. Πολύ απλά και νοικοκυρεμένα. Με τα υφαντά στροσίδια, τα τεντζερέδια, τα κεντήματα, τις φορεσιές. Αυτή είναι η παράδοσή μας, η ιστορία των καθημερινών ανθρώπων. Μάρτης του 1821. Σε ένα μικρό χωριό της τουρκοκρατούμενης Ελλάδας, ο βαρύς χειμώνας σε ψυχάει. Η άνοιξη φοβάται να ξεμητήσει. Οι άνδρες του χωριού είναι μαζεμένοι στο καφενείο. Αχ, αυτή η άνοιξη ας είναι διαφορετική. Το απογευματινό αεράκι φαίνεται τις πρώτες μυρωδιές στην αυλή της κυραλένης. Σε λίγο θα έρθουν οι φιλενάδες της. Όταν ανοίξει η πόρτα, περάστε κι εσείς. Κοπιάστε, μου μυρίζει γλυκό τριαντάφυλλο. Ήταν μια φορά και έναν καιρό σε τόπο και χρόνο αληθινό η Κυραλένη, όμορφη κύρα. Να την κατά στα χέρια δυο μωρά, μα έχει στα μάτια σκοτεινιά και η καρδιά της είναι βαριά.
σκλαβιά. Στο εικονοστάσι το καντήλι καίει για τον πατέρα σας που υποφέρει, που ταξιδεύει σε πέλαγα λαγίνα και υποφέρει μαζί με άλλα παλικάρια, όλα τους αληθινά λιοντάρια. Παλεύουν για τη λευτέρια, δεν τους χωράνε τα κλουβιά. Άκου μικρούλια μου παιδιά, μόνοι μου σας φροντίζω, μα θα έρχονται και οι γειτόνισσες όταν σας γνωρίζουν. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Τι κάνουν τα μωρά, ήρθαμε να τα χαρούμε, τραγουδάκια να ακούσουμε, ύστερα γλυκά γλυκά, μανιρίσματα καλά. Ήρθαμε για να σας δούμε και ένα γλυκό τριαντάφυλλο μαζί να τεραστούμε, που βαλάει κρύο νερό η κυρά Βαγγέλιο από τη βρύση του χωριού να δροσιστούμε.
διασκέδαση για να γελάσουμε. Ναι! Ο ποντικός επίδειξε από το παραθύρι. Η μάνα του το ρώτησε, πού πας καραποκύρι? Πάω να φέρω μαρμάρα, να στήσω μοναστήρι, να βάλω τα παιδάκια μου να μην τα φάνε ξύρι. Είναι η ώρα να κοιμηθούνε. Κι ούτε κατάλαβα καλά πότε ήρθε η ώρα μου για πατριά. Με τον γονιό μου την Αγία παντρεύομαι την παράλληλη Κυριακή στις Παναγιάς μου στη Γιορτή. Ο Γιάννης ήταν ο γαμπρός, περήφανος και μέτρησε ετός. Άιντε κορίτσια, φτιάσουμε δουλειά, να τη βάσουμε τις παγώνες στα φρικιά. Στην αυλή απλώς χαλιαστεί το χειμωνιάτικο ταφί. Η χρυσοχέρια γωνιά να πιάσει να κεντά τη νηφιάτικη διφορεσιά. Εσύ Μαριό, βάλει εμπρός τον εργαλιό να τελειώσει στο εφαντό, να του στρώνει στην κρεβάτα η παγώνη μαυρωμάτα. Η λάμπα να ετοιμαστεί γιατί μπορεί να χρειαστεί να βουλεύει ο αγκαλιός όλη νύχτα λιαστικός. Κι εγώ θα ανάψω στη φωτιά, στη σκάφη θα ζυμώσω και σαν φούρνος πυροφή τις πίτες θα απλώσω. Είμαστε